Καλησπέρα σας. Είμαστε στο Πολύγυρο. Είναι η σόμπα η οποία πουλήθηκε η πορτοκαλί από τα μοναδικά κομμάτια. Εδώ στο Πολύγυρο, στο Καλκιδική. Μόλις τη βάλαμε μπρος, τη βλέπουμε σε πλήρη εξέλιξη. Κάναμε τις τελικές της ρυθμίσεις. Έχουμε μια πολύ ωραία φλόγα. Η συγκεκριμένη σόμπα είναι η full έκδοση σόμπα με επενδύσεις βερμικουλίτη μέσα εσωτερικά και με έξτρα βαφή στο χρώμα του Orange Dynamic. Από πίσω κάναμε μία καμινάδα με τάπα ελέγχου και βγήκαμε έξω. Εννοείται ότι βάλαμε και εξωτερική αναπνοή να παίρνει από έξω αέρα. Όλη η καμινάδα εξωτερικά, εδώ πέρα βλέπετε, έχουμε κάνει με τάπα ελέγχου και όλα τα υπόλοιπα. Εννοείται ότι εξωτερικά η καμινάδα είναι όλη διπλή μονωμένη. Έχουμε μία φλόγα χαμηλή, μιας και τη χαμηλώσαμε λίγο. Αυτή τη στιγμή πετύχαμε και τον περιοδικό αυτοκαθαρισμό της σόμπας. Εδώ η συγκεκριμένη έχει βαμμένο και το καπάκι επάνω του σιλό για να κλείνει στεγανά. Η ήρεμη είναι, μιας και δουλεύει λίγο χαμηλά. Έχουμε 18 βαθμούς και να την ανεβάσουμε λίγο, να τη δώσουμε και στα full της, στους 30 να δουλέψει. Μόλις βγήκαμε από τον αυτοκαθαρισμό, έχει χαμηλώσει η φλόγα, μιας και αυτοκαθαρίζεται και δεν ρίχνει πολύ ποσότητα πέλετ. Τώρα ξεκινάει η σόμπα να ανεβάσει. Έχουμε μια σχετική μυρωδιά, καίγονται τα χρώματα μπροστά λόγω θερμοκρασίας. Μετά από τον αυτοκαθαρισμό η θερμοκρασία μας είναι στους 174 βαθμούς. Πρακτικά σημαίνει και πέφτουμε κιόλας, 173. Πάντως στον αυτοκαθαρισμό ανεβάζουμε 10 με 15 βαθμούς. Στις 1550-1600 στροφές real time το μοτέρ των καπναερίων. Μπροστά το προπέτασμα του αέρα που βγάζει είναι πολύ. Έχουμε παραγωγή ζεστού αέρα. Αρχίζουμε και ανεβάζουμε σκάλα, γιατί ζητήσαμε παραπάνω θερμοκρασία. Μας ζωηρεύει η φλόγα. Περιμετρικά η σόμπα είναι κυριολεκτικά παγωμένη. Είναι εντελώς κρύα και επάνω. Εδώ είναι ίσα χλιαρό για να ζεσταίνουμε το φαγητό. Πλάγια πάλι παγωμένη εντελώς. Εδώ παγωμένη. Όπου πρακτικά αυτό σημαίνει ότι μπορούν να κουμπάνε και κοντά έπιπλα ή κουρτίνες ή οτιδήποτε άλλο. Η σόμπα αρχίζει και ανεβάζει, ζωηρεύει. Θέλω να προσέχετε λίγο τις καμινάδες που κάνετε, να κάνετε σωστές καμινάδες. Να λέτε στον κόσμο όταν τοποθετείτε καμινάδες, η τεχνική πιο πολύ, από εκεί απευθύνομαι, να λέτε να βάζουν διπλές καμινάδες στο εξωτερικό χώρο. Εδώ πέρα κάτω βλέπουμε αυτή τη στιγμή δουλεύει, δουλεύει full flame αυτή τη στιγμή και βλέπετε ότι τα κρόσκια από το χαλί κουνιούνται αυτή τη στιγμή, που σημαίνει ότι έχουμε ταχύτητα στον αέρα. Το σπίτι του ανθρώπου θα ζεσταθεί 101%, δεν υπάρχει τέτοια περίπτωση για το συγκεκριμένο μηχάνημα. Ελάτε λίγο να δούμε και την καμινάδα πώς έχει γίνει έξω, αφού βγήκαμε από εδώ πέρα έξω. Ξεκινάμε με τάφ καθαρισμό από κάτω για τις απολύξεις, για τα υγρά. Εννοείται εξωτερικά βάζουμε πάντα αναπνοή και βάζουμε αντάπτορα και πάμε με διπλή μονωμένη FIO 80-130. Ανεβάζουμε, να έχουμε λίγα μέτρα και επάνω βάλαμε αντιανεμικό καπέλο με κοτετσόσυρμα για να μην έχουμε πρόβλημα και με τα σπουργίτια. Όπου το παρατηρούμε πολύ συχνά αυτό. Ανακεφαλαιώνοντας να πούμε, καλορίζικη στο νέο της κάτοχο, να είναι γερός και δυνατός να τη χαρεί αυτός και η οικογένειά του.
Το ευχόμαστε, αν και πλησιάζει καλοκαίρι, το ευχόμαστε καλό χειμώνα για του χρόνου, να είναι και γερός και δυνατός. Εγώ να πω ένα ευχαριστώ και ένα συγχαρητήρια. Να σε καλά, πολύ. Εγώ απλώς θα πω ότι τα παιδιά τα γνώρισα από το ίντερνετ, από ένα σχετικό βίντεο και ήταν πάνω από τις προσδοκίες αυτό που περίμενα και ως προς την εξυπηρέτηση και ως προς τη συνέπειά τους απέναντί μου. Δεν τους ήξερα, ξαναλέω, δεν τους έχω γνωρίσει ποτέ, αλλά νομίζω ότι έκανα εκτός από δύο καλούς συνεργάτες και δύο καλούς φίλους από εδώ και πέρα και θα συνεργαστούμε και σε άλλα πράγματα, διότι είναι τυπικοί σε ό,τι λένε και άκρως επαγγελματίες. Τους ευχαριστώ, παιδιά, ανεπιφύλακτα, χωρίς κανένα δισταγμό. Να σε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Να είσαι καλά, καιρός να έχεις να τη χαρίσει.